Ο δημοσιογράφος Διονύσης Αραβαντινός έρχεται στο σχολείο με σκοπό να διεξάγει έρευνα για το ποσοστό του ρατσισμού στα σχολεία. Εύκολα γίνεται διακριτός ο χαρακτήρας του γκέτο που επικρατεί στην αυλή, πράγμα που ανησυχεί το δημοσιογράφο, διότι ήλπιζε ότι στις μέρες μας φαινόμενα ρατσισμού και ξενοφοβίας είναι ιδιαίτερα σπάνια. Like rock and skin at peace with evil and within a shadow. Ποιος είναι αυτός, ρε? Ξέρω εγώ. Κάνας μπνές από τη φουρνιά των αναπληρωτών. Sweeps across the land. Our hearts are twisted in their sockets, and even we must stand alone. Ναι. Συγγνώμη για την ενόχληση. Συναντήθηκα με τον διευθυντή να συμπεράσω αυτά τα ερωτηματολόγια, να συμπληρώσετε. Είναι για μια έρευνα που κάνουμε για μια εφημερίδα στο ρατσισμό. Φυσικά. Αν μπορείτε, 15 λεπτά θα πάρει. Οκ. Πώς να περάσεις. Πω, μαλακίες είναι αυτές τώρα. Χαίστηκες, τουλάχιστον έχουμε 5 ώρα. Πάμε για κάνα καφέ. Επιβάλλεται. Μαρία, μπορείς να μας πεις το σημείο του κειμένου. Άρα και η βία στη βάση της χειρότερης τότε να δούμε. Σταμάτα, Μαρία. Γεια σας. Θα μπορούσαμε να σας προσχωρήσω λίγο. Φυσικά. Ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα από την έρευνα που κάνουμε για τον ρατσισμό πριν 2 εβδομάδες. Σταματήστε, παιδιά, να ακούσουμε γιατί μας ενδιαφέρει. Δυστυχώς τα ποσοστά είναι αρκετά υψηλά. Οι τάσεις αυξητικές. Τώρα το καθένας θα πρέπει να αναλογιστεί τι πρέπει να κάνει, τις ευθύνες του, γιατί είναι ένα πολύ ενισχυτικό φαινόμενο. Συμφωνούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση που μας κάνατε. Παρακαλώ. Στην παρακάτω σκηνή από το έργο του Ιωνές Κορινόκιας εκτελήσει παιδιά. Πρώτη φορά ενδιαφέρεται κάποιος για το τι συμβαίνει στα σχολεία, κυρίως με εμάς τους ξένους. Είναι καιρό να σταματήσουμε να μας αντιμετωπίζουν σαν μαύρα πρόβατα. Γυρνά στη βρωμοχώρα αν δεν σ' αρέσει το πώς αντιμετωπίζουμε. Μακάρι να μπορούσα. Α, ναι. Θα το πούμε έξω εμείς. Σταματήστε, παιδιά, ησυχία. Και εσύ, Βασιλεία, βγες έξω για να μάθεις να μην μιλάς μες στο μάθημα. Τι κύριε. Τι κάνεις, ρε Λίζα? Τι κάνω, μα δεν θα περτιάσουμε Ντάνια. Φίλους και παράπονα. Ήρθε εδώ, σας κάνουμε ανθρώπους και δεν τα συμπεριφερόμαστε σωστά. Ντροπή σου, Λίζα. Κάρμεν, πάμε να φύγουμε. Τι γίνεται, να τη σηκώσαμε κεφάλι, ένα φλουγγιολογάκια. Να πούμε στο λογάκι θες για να τελειώνει μια και καλή αυτή η ιστορία. Όχι, σιγά μην έπαιζα. Ποιος θα σηκωθεί να μας κάνει μια χρονική αντικατάσταση του επέψατο? Τι γίνεται εδώ, γιατί δεν σηκώνεται κανένας? Κύριε, έχουμε κάμερα, έχουμε την κάμερα. Θα αφήσουμε το ψεύτικο ενδιαφέρον. Δεν πρόκειται προς το ενδιαφέρον, Ντάνιελ. Πολλοί από εμάς έχουμε τελειώσει πραγματικά για τρόπο που πήγαμε στην Κάρμεν. Κοιτάξτε, παιδιά, η Κάρμεν έχει χτυπήσει πολύ σοβαρά. Ευχαριστηθήκατε τώρα. Όπως έλεγα και πριν λίγο, η Κάρμεν έχει χτυπήσει πολύ σοβαρά μπροστά, γιατί τέτοια εξωτερικά σχόλια είναι περιττά. Η Κάρμεν απουσιάζει για λίγες εβδομάδες από το σχολείο, αλλά η κατάστασή της θα καλυτερεύσει. Ένα συγγνώμη από όλους σας ήταν μια καλή αρχή. Δεν πρέπει να συμβεί όλο αυτό για να καταλάβουν το λάθος του στα παιδιά, κύριε. Δεν γίνεται να μην κάνουν χτυπήσει περισσότερο σοβαρά. Κοίταξε, Ντάνιελ, και εσύ και οι φίλοι σου έχετε δεχτεί πολύ άσχημη προσφορά και κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Αλλά μην αφήνεις τον θυμό σου να σε αποτρέψει από το να συγχωρέσει τους συμμαθητές σου. Θα μιλήσω με την Κάρμεν και θα τη ρωτήσω αν έχει πρόβλημα με το να επισκεφτούν όσοι έχουν κάτι να της πούν. Εκεί είναι που πρέπει να τους συγχωρέσω, όχι εγώ.
Πάντα έρχεται η στιγμή που μετανιώνεις για τα λάθη σου, αφού πρώτα τα συνειδητοποιήσεις. Όμως ποτέ δεν είναι αργά για να επανορθώσεις. Η αγάπη μπορεί να γεφυρώσει τα χάσματα μεταξύ ανθρώπων πολύ πιο γρήγορα από ότι το μίσος και η επιθετικότητα τα δημιουργούν.